C'est ma chanson, ça. En grec? Ouais. Moi, c'est l'espagnol. Je capote. C'est ma mère, chaque moment qui me filme. Lol! Elle est malade. Lui, il va mettre ta mère qu'on a vu l'autre fois là. C'est bon, faut pas gêner, c'est bon. Parce que même si t'es gêné, montre-le pas. Parce que comme ça, t'as l'air plus. C'est plus nice à checker à voir, you know? Comme, you know? T'as l'air comme à l'aise. Θέλεις να γίνεις επαγγελματίας τραγουδίστρια? Ναι, θα ήθελα να γίνω επαγγελματίας. Δεν σου είναι πάρα πολύ ευχαριστημένη. Πιστεύεις να προχωρήσεις? Σκοπεύω να κάνω το δυνατότερο που μπορώ για να κάνω κάτι με το τραγούδι. Ελλάδα, θα ήθελες να πας? Ναι, θέλω να πάω, αλλά δεν ξέρω για να μείνω εκεί για πάντα, νομίζω. Τα show που κάνουν τα reality και τα λοιπά, δεν σε τράβηξαν ποτέ να πας να διαγωνιστείς? Όπως πήγε η Καλομήρα και τα άλλα παιδιά από τον Καναδά. Έχω δοκιμάσει μερικά, αλλά γιατί είναι τόσο ο κόσμος, είναι δύσκολο να μπει μέσα σε κάτι τέτοιο. Αρκεί πρέπει να έχεις πολύ τύχη και αυτά. Θέλεις, άμα έχεις η τύχη έρχεται. Ξέρεις κάτι, ο κόσμος άμα επιμείνει θα κερδίσει. Θέλεις να πεις για τον κύριο Πολάτο που σε δίδαξε αυτά τα τραγούδια για τον Νίκο? Θέλω να πω ότι ήταν πάρα πολύ, ήταν πολύ έξυπνο J'ai oublié le mot. προεσιά. Και την επόμενη φορά θα είσαι μαζί του. Βέβαια. Με περισσότερα τραγούδια. Έβαλα συγχαρητήρια και μπράβο σου. J'ai foiré la note. Hé, tabarnak. Tu me niaises? Jean va checker ça aussi. J'espère qu'il est mieux, Dieu. Tu lui as vu?